Κάθε μία ξεχωριστά, έτσι. Αιώνια πόλη, πόλη-μουσείο ή απλά Ρώμη. Όποιο προσωνύμιο κι αν της δώσει κανείς, μοιάζει λίγο για αυτή την πόλη. Η περιήγησή μας ξεκίνησε από τον Τίβερη, αυτό τον αρχαίο ποταμό που με την παρουσία του γαληνεύει το αστικό τοπίο. Η Πιάτσα ντι Σπάνια είναι ένα από τα πιο πολυσύχναστα σημεία της Ρώμης. Στην πλατεία βρίσκεται και η διάσημη Ισπανική σκάλα που οδηγεί στην Τρινιτά ντε Μόντι, μια πολύ όμορφη εκκλησία αναγεννησιακού στυλ που βρίσκεται στην κορυφή του λόφου. Στο εσωτερικό του ναού μπορεί κανείς να δει πολλά έργα τέχνης. Ανάμεσά τους και 2 του Ντανιέλ ντε Βολτέρα, μαθητή του Μιχαηλάγγελου.
Πιάτσα Ναβόνα. Σας παρουσιάζουμε την πιο όμορφη μπαρόκ πλατεία της Ρώμης. Και τα 3 συντριβάνια που κοσμούν την Πιάτσα Ναβόνα αποτελούν μοναδικά έργα τέχνης. Ακριβώς πίσω μου βρίσκεται το κεντρικό συντριβάνι της πλατείας που ονομάζεται Συντριβάνι των Ποταμών. Τα 4 αγάλματα που το διακοσμούν αντιπροσωπεύουν από ένα ποτάμι διαφορετικής υπήρου. Επόμενη στάση, Πιάτσα Ντελα Ρωτόντα, με το μνημειώδες Πάνθεον που χτίστηκε περίπου πριν από 1800 χρόνια. Το Πάνθεον ήταν αφιερωμένο στους θεούς του Ολύμπου. Το πιο εντυπωσιακό του τμήμα είναι ο θόλος του. Στη Φοντάνα ντι Τρέβι όλοι πετάνε και από ένα κέρμα. Γνωρίζατε όμως ότι το κέρμα θα πρέπει να το πετάξετε πάνω από τον ώμο σας και με την πλάτη γυρισμένη στο νερό? Μόνο έτσι, λένε οι Ρωμαίοι, θα επιστρέψετε κάποια στιγμή στην αιώνια πόλη. Ούτε 3 μέρες δεν είμαστε στη Ρώμη, κι όμως όλα μου φαίνονται τόσο οικεία. Οι δρόμοι, το μετρό, ακόμα και οι καραμπινιέροι. Καλά μας λένε τελικά, ούνα φάτσα, ούνα ράτσα. Εντάξει βέβαια εμείς είμαστε πιο ωραίοι. Ποιος θα το περίμενε ότι θα αρκούσαν μόνο 2-3 στάσεις του μετρό για να βρεθεί κανείς στην κυριολεξία σε άλλο κράτος. Ο τουρισμός στο Βατικανό καλά κρατεί. Υπολογίζεται μάλιστα ότι έχει τριπλασιαστεί από τότε που ο Πάπας Φραγκίσκος αντικατέστησε τον Πάπα Βενέδικτο το Μάρτιο του 2013. Στις 11 Φεβρουαρίου του 1929, και ενώ στην εξουσία βρισκόταν ήδη ο Μουσολίνι, η Ρώμη απέκτησε ένα κράτος εν κράτη, το Βατικανό.
Οι συντηρητές έργων τέχνης στο Μουσείο του Βατικανού δεν σταματούν να δουλεύουν ούτε λεπτό. Το Βατικανό είναι το μικρότερο διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος του κόσμου και έχει λιγότερους από 800 κατοίκους. Είναι επίσης το μόνο κράτος του δυτικού κόσμου όπου απαγορεύεται διαρροπάλου το διαζύγιο. Η Καπέλα Σιστίνα είναι ένα πανέμορφο παρεκκλήσι του Αποστολικού Παλατιού που φημίζεται για την ιδιαίτερη οροφή του, την οποία έχει φιλοτεχνήσει ο Μιχαήλ Άγγελος. Ωραία τα μουσεία του Βατικανού, αλλά δεν μπορούν με τίποτα να σε προειδεάσουν για αυτό που νιώθεις όταν πρωτοαντικρίζεις την πλατεία του Αγίου Πέτρου. Η πραγματικά τεράστια πλατεία του Αγίου Πέτρου σχεδιάστηκε από το διάσημο αρχιτέκτονα και γλύπτη Μπερνίνι. Χρειάστηκαν 150 ολόκληρα χρόνια προκειμένου να ολοκληρωθεί η Βασιλική του Αγίου Πέτρου και βρίσκεται ακριβώς στο σημείο ταφής του Αποστόλου Πέτρου. Η Βασιλική του Αγίου Πέτρου έχει συνολική επιφάνεια 23.000 τετραγωνικά μέτρα και μόνο ο τρούλος της ζυγίζει 14.000 τόνους. Η Βίλα Μποργές είναι το μεγαλύτερο δημόσιο πάρκο της Ρώμης. Η έκτασή της είναι 80 στρέμματα.
Το κτίσμα που βλέπετε πίσω μου είναι ένας μικρός ναός ιωνικού ρυθμού αφιερωμένος στον Ασκληπιό. Θέλετε κι άλλο travel diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας. Το Κολοσσέο είναι το πιο εντυπωσιακό κτίσμα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και χωρούσε μέχρι και 70.000 θεατές. Στο σημείο που φαίνεται ο Σταυρός βρίσκεται η είσοδος από την οποία εισέρχονταν στο Κολοσσέο αποκλειστικά οι αυτοκράτορες. Ακριβώς εδώ βρίσκεται η αρένα όπου διαγωνίζονταν συνήθως δούλοι και αιχμάλωτοι πολέμου για την ψυχαγωγία του κοινού. Η αρένα ήταν καλυμμένη με άμμο και από κάτω βρίσκονταν οι χώροι φύλαξης των ζώων. Υπήρχαν βέβαια και ανελκυστήρες που συνέδεαν τα υπόγεια με την επιφάνεια της αρένας. Το βλέμμα χάνεται στο παρελθόν, αντικρίζοντας τη Ρωμαϊκή αγορά με τους μεγαλοπρεπείς κύονες. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ξαναζωντανεύει μπροστά στα μάτια μας. Το ταξίδι στη Ρώμη έφτασε στο τέλος του. Σίγουρα όμως κάποια στιγμή θα επιστρέψουμε. Άλλωστε, ρίξαμε κέρμα.